Καλημέρα σε όλους, είμαι η Ραφάηλα. Σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξη, τα like και τις κοινοποίησεις που κάνετε. Ήρθε η ώρα να κάνουμε ένα γενικό άνοιγμα. Το τίτλο θα το βάλω στο τέλος, όπως κάνω σε όλα μου τα βίντεο. Και θα σας βάλω και ένα τραγούδι στην περιγραφή. Στην περιγραφή επίσης θα βρείτε και το email μου για να επικοινωνήσετε μαζί μου σε περίπτωση που θέλετε να κάνετε κάποιες ερωτήσεις ή έχετε απορίες. Για να δούμε λοιπόν. Εσύ και αυτός. Αυτό το χαρτί δεν ήθελε να μπει μέσα. Άσος μπαστούνι εδώ. Ας το κρατήσουμε. Η βασίλισσα της φωτιάς. Πολύ πάθος, φωτιά. Εδώ μας δείχνει ίσως και εγωισμό. Τα θέλουμε όλα όπως τα θέλουμε. 4 της φωτιάς. Φωτιά. Ο τρελός. Το 5 της φωτιάς. Και οι εραστές. Φωτιά στα κόκκινα λοιπόν. Υπάρχει πολύ πάθος σε αυτή τη σχέση. Μου δείχνει ότι αν ιδανικά είστε στα ζώδια της φωτιάς, Λέων, Κρυός, Τοξότης, μου δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος δεν σκέφτεται κάτι άλλο εκτός από εσάς και θέλει να κάνετε πράγματα να περνάτε όμορφα. Ίσως θέλει η σχέση σας να προχωρήσει σε ένα επόμενο επίπεδο. Αν δηλαδή αυτή τη στιγμή απλά ομιλείτε, θα ήθελε πάρα πολύ να βρεθείτε, να περάσετε καλά. Αυτό είναι το κύριο σκεπτικό. Δεν βλέπω συναίσθημα, αλλά βλέπω πάρα πολύ πάθος, φωτιά. Σας ποθεί πάρα πολύ, σας βλέπει μια δυναμική γυναίκα. Ναι, η κάμερα μας άλλαξε θέση. Μας έδειξε την κουζίνα. Ίσως βρεθείτε και σας μαγειρέψει κάτι ή του μαγειρέψετε κάτι με την κουζίνα. Μήπως βρεθείτε δηλαδή σε έναν χώρο όπου μπορείτε να κάνετε ο ένας τον άλλον ένα γεύμα. Δηλαδή μήπως εδώ σας καλέσει στο σπίτι του. Μου δείχνουν τα χαρτιά ότι αυτό που επιθυμεί είναι μία νέα αρχή. Γιατί σας θεωρεί μία δυναμική γυναίκα, όπως έλεγα, παθιασμένη, ζωντανή. Η βασίλισσα της φωτιάς δεν χάνει ποτέ τις ελπίδες της, ότι βάζει στόχο το κατακτά. Το κακό όμως με τη βασίλισσα της φωτιάς είναι ότι είναι τρομερά εγωίστρια και πολλές φορές εστιάζει τόσο πολύ στον εαυτό της που χάνει το νόημα. Δεν βλέπω όμως αυτόν τον άνθρωπο να τον δυσαρεστεί κάτι τέτοιο. Μου δείχνει ότι θέλει να κάνει μία νέα αρχή, χωρίς εγωισμούς. Εδώ με το 5 της φωτιάς μου δείχνει ότι παλεύει με τον εαυτό του για να μπορέσει να εκφράσει τα συναισθήματά του. Και με τους εραστές επίσης μου δείχνει ότι σύντομα το επόμενο χρονικό διάστημα, δηλαδή μέχρι και 6, βάζω εφόσον το 6 είναι το χαρτί που αντιπροσωπεύει τους εραστές, επίσης αντιπροσωπεύει και τους διδύμους. Οι δίδυμοι έχουν γενέθλια τον Απρίλη και τον Μάιο. Άρα μέχρι τότε μου δείχνει εδώ ότι θα έχει ξεπεράσει οποιοδήποτε εγωισμό ή οποιαδήποτε πάλι κρατούσε. Βασικά αυτό που βλέπω ότι σε αυτή τη σχέση εδώ υπάρχει θέμα με την κυριαρχία. Πιστεύω αυτός ο άνθρωπος θέλει να σας να κυριαρχήσει πάνω σας, δηλαδή να σας
πώς να το πω τώρα, δεν μου έρχεται η λέξη, έχω κολλήσει. Είστε πολύ δυναμικοί. Είστε πάρα πολύ δυναμικοί και αυτό τον δυσκολεύει. Το μόνο σίγουρο είναι ότι σας αγαπάει εδώ, πάθος τρομερό βλέπω, με τους εραστές, με τον άσο της φωτιάς, ανυπομονή να σας ρίξει το κρεβάτι. Τώρα πώς να το πω, δηλαδή δεν μου έρχεται κάτι άλλο. Είναι τρελό αυτό, το πάθος που νιώθει για σας. Και επίσης η μάχη που γίνεται μέσα του είναι απίστευτη. Έχουμε τον υδροχό και μετά έχουμε τον δίδυμο με το τρελό. Το συγκεκριμένα με τον ουρανό στον δίδυμο. Εάν έχετε κάποια από αυτά τα ζώδια, τότε το ρίξιμο είναι πιο αντιπροσωπεύει εσάς. Δηλαδή βλέπουμε πιο πολύ φωτιά και αέρα εδώ. Το θέμα είναι ότι με τέτοιες ενέργειες, δηλαδή η φωτιά θα μας κάψει ένα πράγμα. Εδώ δεν υπάρχει γείωση, δεν υπάρχει συναίσθημα, δηλαδή οποιαδήποτε απόφαση πάρθει θα είναι με γνώμονα το πάθος μόνο. Το πάθος όμως είναι αυτό που χρειάζεται για να γίνει μια αρχή. Για το οτιδήποτε. Έτσι, η φλόγα δηλαδή που ξεκινάει και μετά δημιουργείς με τη φλόγα αυτή, αλλά το θέμα είναι ότι αν την αφήσεις τη φλόγα αυτή να είναι ανεξέλεγκτη, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι μετά υπάρχουν πυρκαγιές. Και με τον αέρα πάνω, ακόμα χειρότερα, θέλουμε λίγο νερό και γη εδώ. Οπότε προσπαθήστε εσείς να γίνετε το νερό και η γη σε αυτή την περίπτωση, γιατί ο άνθρωπος αυτός είναι σαν να τρελάθηκε ξαφνικά και μπορεί να κάνει πολύ τρελές κινήσεις απέναντί σας, δηλαδή σε περίπτωση που η σχέση σας είναι αμφιλεγόμενη και υπάρχουν κίνδυνοι, προβλήματα που θα έρθουν στο φως, εάν γίνουν κάποιες κινήσεις. Καλά είναι να τις προσέξετε εδώ, γιατί θα δημιουργηθεί μεγάλο σκάνδαλο, να το πω, μια που είναι και η εποχή των εκλογών και μιλάμε για τέτοια πράγματα. Θέλω λίγο να δω το τελευταίο χαρτί. Να το νερό. Λοιπόν, είναι ο βασιλιάς του νερού. Έτσι τον βλέπετε εσείς. Συναισθηματικό, αλλά κυκλοθυμικό. Κλείνεται στον εαυτό του. Για σας δηλαδή δεν δείχνει το συναίσθημα που θέλετε. Δεν σας φανερώνει μάλλον ή δεν σας προσέχει όπως θα θέλετε. Γιατί μια βασίλισσα της φωτιάς τα θέλει όλα δικά της. Θέλει να είναι η μοναδική. Τα ζώδια του νερού όμως είναι λίγο... Ναι, μεν νερό, αλλά όπου φυσάει ο άνεμος, όσο αφορά το συναισθηματικό τομέα, ναι, μεν αισθάνονται πράγματα, αλλά όχι μόνο για μας. Γενικά θέλουν να μοιράσουν συναίσθημα, δεν δίνουν σταθερότητα. Οι άνθρωποι του νερού έχουν απότομες εναλλαγές στη διάθεσή τους, με αποτέλεσμα μη μας δίνουν τη σταθερότητα που θα θέλαμε. Δηλαδή, αν εμείς σε περίπτωση που θέλουμε αυτή η σχέση να προχωρήσει στο επόμενο στάδιο, να συγκατοικήσουμε, να μείνουμε αυτόν τον άνθρωπο, να παντρευτούμε, να δεσμευτούμε, δηλαδή αν η σχέση μας, καταλαβαίνετε τώρα ανάλογα με την περίπτωση, αυτός ο άνθρωπος εδώ με τα στοιχεία του νερού, αν μιλάμε για ζώδια, μιλάμε για τους ιχθύς, τους καρκίνους και τους σκορπιούς, δεν μας δίνει τη σταθερότητα που θα θέλαμε, με αποτέλεσμα να έχουμε κουραστεί, γιατί σηκώνουμε πάρα πολλά βάρη, γιατί κάθε φορά εμείς είμαστε αυτοί που δίνουμε τη σταθερότητα στη σχέση και αυτή τη στιγμή νιώθουμε θύματα κατά κάποιο τρόπο και έχουμε κάνει μεν την κίνηση εδώ να απομακρυνθούμε, αλλά περιμένοντας όμως από αυτόν τον άνθρωπο να κάνει την κίνησή του. Όποτε εδώ υπάρχει ένα παιχνίδι στη μέση, δηλαδή η βασίλισσα της φωτιάς, εσείς, που αυτή τη στιγμή αντιπροσωπεύεστε από αυτή τη φωτιά, θέλετε αυτός ο βασιλιάς του νερού
να κάνει την κίνηση και να σας δείξει τη σταθερότητα που θα θέλατε. Δηλαδή, ή όλα ή τίποτα είναι εδώ. Με τους εραστές, η απόφαση που πρέπει να πάρθει έχει να κάνει με τη γυναίκα που αφορά το συναίσθημα και τον άντρα που αφορά τη λογική. Υπάρχουν δύο μονοπάτια δηλαδή. Σε αυτά τα δύο μονοπάτια είναι το μόνο σίγουρο ότι δεν μπορούμε να επιλέξουμε και τα δύο. Δηλαδή πρέπει να πάμε σύμφωνα με το συναίσθημα ή σύμφωνα με τη λογική. Εδώ πέρα, σύμφωνα με τα χαρτιά που βλέπω, η λογική έχει χαθεί. Βλέπω αυτόν τον άνθρωπο να σας ποθεί πάρα πολύ, αλλά να παλεύει με τον εαυτό του και να μην σας δίνει αυτό που θέλετε, με αποτέλεσμα εσείς να επιλέξατε εδώ να απομακρυνθείτε, δηλαδή αν σε περίπτωση αυτή τη στιγμή δεν μιλάτε ή υπάρχει μία απομάκρυνση να έχετε χωρίσει, το βήμα το κάνατε εσείς. Εσείς φύγατε από αυτόν τον άνθρωπο γιατί θεωρούσατε ότι τα μάτια του δεν ήταν ανοιχτά και δεν σας έβλεπε. Ενώ εσείς του δίνατε τα πάντα, αυτός ο άνθρωπος εδώ επέλεγε να κοιτάει τον εαυτό του. Με αποτέλεσμα εσείς να του δείξετε ότι αυτό το πράγμα δεν το επιθυμείτε άλλο, οπότε προτιμάτε να φύγετε γιατί θέλετε κάτι πιο σταθερό. Αλλά είναι κίνηση, είναι σαν παιχνίδι κάτι, εύχομαι να μην σας βγει σε κακό αυτό, γιατί μου δείχνει ότι το επόμενο που θα συμβεί είναι να είστε μόνοι σας. Εδώ, ενώ το κλειδί είναι στη πόρτα, γιατί επιλέξατε να τσακωθείτε στην ουσία με αυτόν τον άνθρωπο, να απομακρυνθείτε για να επανέλθει η τύχη. Οπότε, αυτό το διάβασμα το σημερινό αφορά ένα ζευγάρι, το οποίο το κύριο συναίσθημα που του συνδέει είναι το πάθος, δηλαδή η ερωτική σας ζωή είναι απίστευτα καλή. Σε περίπτωση που είστε μαζί, αυτός ο άνθρωπος θα αφήσει πίσω ό,τι εγωισμό, δηλαδή όποια συμπεριφορά του αφορούσε μόνο τον εαυτό του, δηλαδή όταν έκανε επιλογές και κοίταγε μόνο τον εαυτό του, αυτή τη στιγμή αυτός ο άνθρωπος θα επιλέξει, κρίνεται να επιλέξει, ανάμεσα στη λογική και στο συναίσθημα. Δηλαδή αν θα ακολουθήσει εσάς, θα είναι μαζί σας ή μόνος του. Γιατί εσείς του έχετε βάλει αυτό το δίλημμα. Ή θα είμαστε μαζί σταθερά και θα μένουμε μαζί και θα είμαστε όμορφα, ή ο καθένας θα τραβήξει το δρόμο του. Γιατί αυτό που θέλετε εσείς είναι να αλλάξει η τύχη σας και να γευτείτε την κούπα της αγάπης. Θέλετε, η καρδούλα σας είναι πολύ πληγωμένη και θέλετε την καρδιά αυτή να τη δώσετε σε έναν άνθρωπο που θα την εκτιμήσει. Και αυτή τη στιγμή με τα χαρτιά που βλέπω εδώ, με αυτή την απομάκρυνση από πλευρά σας, αυτή τη θυματοποίηση, αυτή τη στάση εδώ που έχετε πάρει, μου δείχνει ότι νιώθατε ότι το φως και η αγάπη και το συναίσθημα που δίνατε δεν ήταν αυτό που παίρνατε. Δεν υπήρχε δηλαδή ισορροπία και κάνετε αυτή τη κίνηση της απομάκρυνσης, ναι μεν στεναχωρημένοι γιατί δεν είναι κάτι που θα θέλατε, αλλά το κάνετε για να προστατέψετε την καρδιά σας γιατί δεν έχετε άλλο χρόνο. Θέλετε να αλλάξουν τα πράγματα τώρα και δεν θέλετε να το ρισκάρετε. Δηλαδή εδώ μπορεί να μου δείχνει ότι στο παρελθόν έχετε κάνει κάποιες επιλογές ή κάποιες σχέσεις που σας έχουν πληγώσει. Έχετε κάνει υπομονή και αυτή τη στιγμή δεν έχετε, γιατί δεν έχουμε γη εδώ και νερό. Οπότε μου δείχνει ότι η υπομονή σας εξαντλήθηκε και αυτή τη στιγμή θα προχωρήσετε μπροστά ό,τι και να σημαίνει αυτό. Για να δούμε λίγο τα αγγελάκια τι λένε για αυτή τη σχέση μεταξύ αυτής της βασίλισσας φωτιάς και του βασιλιά του νερού. Έχουμε το φως απέναντι στο σκοτάδι. Γιατί τα ζώδια του νερού, όταν σε παρασύρουν στο βυθό τους, σε πνίγουν απλά. Σε πνίγουν, οπότε ίσως εδώ νιώσατε ότι πνίγεστε μέσα σε αυτή τη σχέση και γι' αυτό θέλετε να βρείτε το φως που ξέρετε ότι υπήρχε, σίγουρα υπήρχε, χημεία. Έχετε πολλή χημεία, εντάξει, το βλέπουμε με τόση φωτιά εδώ, με εραστές,
με τον τρελό βλέπουμε το πάθος και τη χημεία. Κάνε το ακατόρθωτο. Άλλο ένα. Και ελευθέρωσε τον εαυτό σου. Λοιπόν, υπάρχει πολλή χημεία, λένε και τα αγγελάκια σε αυτή τη σχέση. Συμφωνούν με τα ταρό. Υπάρχει όμως η δυνατότητα, είναι αυτό που λέγαμε. Εσείς θέλετε δεν θέλετε μόνο η σχέση σας να βασίζεται μόνο στο πάθος. Θέλετε οικειότητα. Ίσως θέλετε εδώ να κάνετε και παιδάκια, να ζήσετε με αυτόν τον άνθρωπο, να δημιουργήσετε πράγματα. Και μέσα σε όλη αυτή την κατάσταση νιώσατε ότι εγκλωβιστήκατε. Δηλαδή, τα αγγελάκια μου λένε εδώ ότι ήρθε η ώρα να ελευθερώσετε τον εαυτό σας και να αναλάβετε τον έλεγχο της ζωής σας. Λοιπόν, κάποιοι μέσα από αυτή τη σχέση χάσανε τον έλεγχο της ζωής τους, δηλαδή δώσανε τα πάντα σε μία σχέση και δεν πήρανε αυτό που τους αναλογούσε ή αυτό που πιστεύανε ότι άξιζε. Μπορεί να ξεκίνησε εδώ η σχέση μέσα από ερωτικά και μέσα από την ερωτική έλξη αυτήν προσπαθήσατε δηλαδή να χτίσετε κάτι με αυτόν τον άνθρωπο, αλλά δεν υπήρχε συνεννόηση εδώ με αυτόν τον κυκλοθυμικό βασιλιά και εσείς νιώσατε ότι ποτέ δεν θα πάρετε αυτό που σας αξίζει και δεν έχετε χρόνο πλέον να χάσετε, οπότε καλύτερα τώρα να τελειώσει όλο αυτό ή να πάει εκεί που θέλετε. Δηλαδή εδώ τα δώσατε όλα για όλα, αλλά στην ουσία η κίνηση που κάνατε δεν ήταν επειδή δεν αγαπούσατε αυτόν τον άνθρωπο ή δεν θέλατε να είστε μαζί του, αλλά θέλατε να του δείξετε ότι όσο και να σε αγαπάω και να σε ποθώ και τόσα πράγματα που έχω κάνει για σένα, εγώ θα είμαι εδώ, αλλά θέλω και σένα να σε δω, να είσαι πιο κοντά μου. Δηλαδή θέλατε αυτός ο άνθρωπος να σταματήσει να σκέφτεται και να κάνει πράγματα μόνο τον εαυτό του και να σας περιλάβει. Αποφάσισε το βίντεο να σταματήσει. Λοιπόν, όπως σας έλεγα, εσείς θέλετε αυτός ο άνθρωπος από εδώ και πέρα, όταν θα πάρει μια απόφαση, πρώτα να σκεφτεί και εσάς και αν αυτή η απόφαση που θα πάρει για τη ζωή του κάνει και σε εσάς. Που μέχρι τώρα με τα χαρτιά που βλέπω έναν άνθρωπο που αποφάσισε πρώτα με κριτήριο τον εαυτό του, χωρίς να σκεφτεί εσάς, και αν σας σκεφτότανε, δεν σας γέμιζε εσάς, δηλαδή οι αποφάσεις του δεν περιλαμβάνανε εσάς έτσι όπως θα θέλατε. Θέλω να δω λίγο αν σας έστελνε μήνυμα αυτή τη στιγμή που βλέπετε το βίντεο, τι θα σας έλεγε. Συγγνώμη, είμαι αλλού, για κάποιος εδώ μου δείχνει ότι κάποιος έφυγε και μετά από αυτή την απομάκρυνση επέλεξε κάτι άλλο και πήγε κάπου αλλού, γιατί θεώρησε ότι τα παιχνίδια που κάνετε δεν θέλει να παίξει πλέον το παιχνίδι. Αγάπαμε όπως θες, αγάπαμε όσο θες, αγάπαμε μόνο. Ζητάει την αγάπη σας. Όταν σε βλέπω ξέρω ότι όλα θα πάνε καλά. Θεωρεί ότι όταν είστε μαζί, ό,τι και να συμβαίνει, όλα θα φτιάξουν. Τελικά για το ταξίδι της ζωής μας, άλλα σχεδιάζουμε και άλλα μας τυχαίνουν. Κουράγιο καρδιά μου. Λοιπόν, μου δείχνει εδώ ότι και αυτός ο άνθρωπος είχε σκεφτεί κάποια στιγμή να κάνει πράγματα και να είναι μαζί σας. Γιατί όποτε ήταν μαζί σας ένιωθε ότι όλα είναι καλά και το αρκούσε μόνο να τον αγαπάτε, αλλά σε περίπτωση που εσείς τον πιέσατε πάρα πολύ και προχώρησε, δυστυχώς αυτή τη στιγμή το χάσατε, οπότε αυτή η κίνηση που κάνατε ήταν λανθασμένη για τον συγκεκριμένο άνθρωπο, δεν τέριαζε στο χαρακτήρα του. Σε περίπτωση που δεν υπάρχει απομάκρυνση, το μόνο σίγουρο είναι ότι αυτός ο άνθρωπος σας αγαπάει και θα σας κάνει σύντομα μια πρόταση ή θα σας δείξει ότι είστε τα πάντα για αυτόν. Ότι το μόνο που τον ενδιαφέρει είναι να είστε μαζί και να τον αγαπάτε. Μου λείπεις παραπάνω από όσο περίμενα. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο. Αυτό ήταν το μήνυμα για σήμερα. Το τίτλο δεν τον έχω αποφασίσει ακόμα. Θα τον βάλω όταν ανεβάσω το βίντεο. Επίσης, όπως σας είπα, ακούστε και το τραγουδάκι
που θα έχει στην περιγραφή. Την καλημέρα μου. Φιλιά.